Αγίου. Καλό. Πω. Ωραία ψάρια. Ψάρια είχε από κάτω. Το βλέπω. Πω καταμπλέ το νερό. Ναι, καθαρό είναι. Και για λίμνη είναι πολύ καθαρό. Πω, εγώ θέλω να πηδήξω, να πάρω το μαγιό μου. Τι γίνεται. Τώρα, Ωραία μέρα. άμα είχα το μαγιό, θα πηδούσα τώρα άνετα. Πώς σου φαίνεται? Πολύ ωραία, θέλω να πάρω το μαγιό μου τώρα. Ναι, έτσι να πηδήξεις από εδώ. Κάτσε με γιατί γλιστράει να μην πέσουμε. Γλιστράει εδώ, μην κάνεις και καλά το Καθαρά πηδιάς. νερά και μετά ανεβαίνεις από εκεί. Μπορεί να έχει και σκάλα. Σκάλα δεν έχει. Ανεβαίνεις από εδώ. Έτσι. Μπορείς να φύγεις από τη μέση, πες το πολύ. Γύσαμε να ανοίξουμε τα ηλεκτρικά. Δεν πάτησα τον γκάζι και ήρθα. Πού είμαστε τώρα για πες? Τώρα είμαστε στη Σλοβενία και το είμαστε τοπίο σε είναι μια απίστευτο. λίμνη. Λέγεται... Δεν θυμάμαι. Λετ. Λετ. Έχει πολύ ωραία πράγματα. Έχει προβλήτες να κάνεις βουτιές. Έχει πολύ καθαρό νερό. Ναι, αύριο το πρωί θα πάμε σε αυτήν εδώ την λίμνη να κάνουμε μπάνιο. Ω, δες εδώ μέρος. Κοίτα εδώ το σποτάκι αυτό, τι είναι. Από ό,τι ξέρω, γάλα με φράουλα. Τι να την κάνεις σοκολάτα όταν είσαι στη Σλοβενία. Δεν ξέρω τώρα τι να προτιμήσω, Σλοβενία ή Ιταλία. Είναι... Έρχομαι. Πω. Τέλεια. Τι τέλεια. Όχι, Πίνουμε γάλα μαχλάδι. Και αυτός εδώ γάλα με φράουλα. Ναι, αλλά πού? Στην Σλοβενία, στη λίμνη Μπιέτ. Μ' αρέσει ήδη. Φαντάσου να κάνω και πάνω πόσο θα μ' αρέσει. Πάνε το κινητό σου έξω. Όχι, αυτή είναι πολύ ωραία λήψη για να μην τη χάσω. Κάτω και underwater. Λίγο κάτω, λίγο κάτω. Λίγο... What a lake. Οπ. Στην αυτό. Πέτει με.